Γράφτηκε ρητά στο παράρτημα κτλ. Να κάνω μια ερώτηση. Εκεί όμως τι τετραγωνικά βάζατε, όλο το κτίσμα. Όλο το κτίσμα. Εδώ σας λένε ότι μόνο αυτά που είναι καθ' υπέρβαση της αδείας, χωρίς άδεια. Α, μάλιστα. Εντάξει. Έτσι. Το διαχωρίζετε δηλαδή. Ναι. Αυτό που υπάρχει στην άδεια δεν το κρίνουμε Δεν το κρίνουμε καθόλου. αν καλώς εκδόθηκε ή όχι. Είναι νόμιμο. Σας ευχαριστώ πολύ. Έτσι. Εκεί στο χασάπι του... Μπορείτε να το μεταφέρετε. Μπορείτε να το μεταφέρετε. Αλλά βάζατε όλο το κτίριο. Μέχρι 6 Δευτέρου. Βάζουμε αυτό που είναι καθ' υπέρβαση. Μην κάνουμε διάλογο, κορίτσια. Ναι, μην κάνουμε διάλογο, γιατί δεν καταγράφεται. Τώρα απλώς, συγγνώμη για το... μια φορά υφέρπει αυτή η σύγχυση. Ότι του προστίμου η έννοια όχι και το ότι αν το όχι εννοεί τη διοικητική πράξη δεν... Για το συγκεκριμένο... Συγγνώμη Κώστα, λοιπόν, συνάδελφοι, μην συζητάτε μεταξύ σας. Έρχεται η κόπωση και όλοι θέλουμε να λύσουμε την δικιά μας απορία. Το καταλαβαίνουμε, αλλά να επιδείξουμε λίγο, να γίνουμε χρήσιμοι. Εν πάση περιπτώσει θέλω να πω ότι, γιατί συνεχίζει να υφέρπει αυτό, το όχι χωρίς άδεια το οποίο σημειώνεται στο δελτίο, δεν είναι το όχι που παραπέμπει ότι δεν ισχύει η διοικητική πράξη. Έχει μία μόνο σημασία για το τι πρόστιμο θα επιβληθεί. Μην γίνεται αυτή η σύγχυση. Έτσι. Αυτό που εξήγησε η κυρία Σπυροπούλου, δηλαδή, επαναλαμβάνω, δεν λέω μια ερμηνεία δικιά μου. Ο συνάδελφος ο Κώστας ο Κασάπης. Να ενισχύσω λίγο, γιατί ήταν και ερώτημά μου αυτό τον προβληματισμό. Λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο. Πιστεύω ότι το παράρτημα Α που τροποποιήθηκε επιφέρει ένα προβληματισμό μεγαλύτερο από αυτό που πάει να λύσει. Λέτε στο τέλος των σχολείων, δεν ξέρω αν υπάρχει σαν κείμενο να το δούμε, ότι για αποκλειστικά κτίρια τα οποία δεν προβλεπόταν στην οικοδομική άδεια, έγινε ένα δεύτερο κτίριο εκτός της οικοδομικής άδειας, θα πρέπει να βάλω όχι, αν καταλαβαίνω καλά, οικοδομική άδεια. Λέτε στο τέλος ότι αποκλειστικά κτίρια που δεν... Γράφει στο τέλος. Θεωρείτε ότι δεν υπάρχει οικοδομική άδεια αποκλειστικά για τις αυθαίρετες κατασκευές. Κατασκευές, ναι, έχω μία δεύτερη... Που εκτελέστηκαν καθ' υπέρβαση της δόμησης. Κάλυψης και ύψους, για τα όλα... προηγούμενα τρία. Των προβλεπομένων να κατασκευαστούν στην άδεια. Ακριβώς. Των προβλεπομένων. Ακριβώς. Αν όμως Συγγνώμη μισό λεπτάκι. Σε μία δήλωση που κάνω εγώ σε κτίριο το οποίο έχει οικοδομική άδεια και έχει μία υπέρβαση και το οποίο πρέπει να βάλω ναι. Έχω ένα παρακείμενο κτίριο το οποίο είναι καθ' υπέρβαση όλων όσων λέτε. Υπάρχει ένα ναι και ένα όχι. Κάνετε ένα σόφισμα. Όχι. Διαβάστε την παράγραφο. Είναι πολύ συγκεκριμένο αυτό που σας λέω. Δεν είναι σόφισμα. Σε ένα κτίριο που υπάρχει και είναι πολύ συνηθισμένο... Παίρνετε δύο σειρές και κάνετε ένα δικό σας προβληματισμό. Να διαβάσουμε όλη την παράγραφο να λυθεί αυτό το ζήτημα. Καταρχήν, επειδή το έχω ακούσει πάρα πολλές φορές αυτό το ερώτημα τις τελευταίες μέρες, έτσι. Η συγκεκριμένη παράγραφος αναφέρεται, είναι μαζί με τα υπόλοιπα. Δεν είναι ξεχωριστά. Μόνη της. Μόνο σε αυτό Γι' αυτό σας είπα ότι δημιουργεί ένα προβληματισμό όπως έχει τεθεί. Τώρα, το λύσουμε. Να το πούμε. Είναι ακριβώς μαζί με το όχι και αναφέρεται στα τρία προηγούμενα. Ωραία, έτσι. το παράδειγμα σας αφορά το γάμο. Διαβάστε, συγγνώμη Αγγελική, διαβάστε λίγο τον παράγραφο να λυθεί κάθε απορία. Ουσιαστικά αναφέρεται στο γάμα, που λέει αυτές τις τρεις περιπτώσεις όταν δεν είναι άρτιο και οικοδομήσιμο. Να το διαβάσουμε ολόκληρο. Λοιπόν, λίγο ησυχία. Το παράδειγμα. Το όχι, 1β, ξαναλέμε, μόνο για τον υπολογισμό του προστίμου. Α, όταν δεν υπάρχει οικοδομική άδεια. Β, όταν υπάρχει οικοδομική άδεια στο γήπεδο-οικόπεδο, αλλά αντί για λιώμενο κτίσμα με βάση την οικοδομική άδεια, διαπιστώθηκε η ύπαρξη κτίσματος με συμβατική κατασκευή ή για κτίσματα της παραγράφου 7 του άρθρου 23. Είναι μια πολύ ειδική περίπτωση. Δεν μας αφορά αυτή τη στιγμή. Και πάμε στο γάμα. Εδώ είμαστε. Όταν υπάρχει οικοδομική άδεια στο γήπεδο παύλα-οικόπεδο, το οποίο από την αιτιολόγηση της τεχνικής έκθεσης του μηχανικού προκύπτει ότι πρώτη περίπτωση, δεν είναι άρτιο και οικοδομήσιμο παρά τα αντιθέτως αναφερόμενα στην σχετική οικοδομική άδεια, έτσι.
είναι το οικόπεδο, πάντα μιλάμε, μικρότερο λόγω μεταγενέστερης κατάτμισης, με συνέπεια να μην ταυτίζεται με αυτό για το οποίο είχε εκδοθεί οικοδομική άδεια, η δεύτερη περίπτωση. Τρίτη, πάντα το οικόπεδο. Το προβλεπόμενο στην οικοδομική άδεια κτίριο έχει ανεγερθεί σε άλλη μη νόμιμη θέση και συγχρόνως από τη σύγκριση της αποτύπωσης της υφιστάμενης κατάστασης με το τοπογραφικό διάγραμμα της οικοδομικής άδειας προκύπτει ότι το περίγραμμα του υφισταμένου κτηρίου δεν συμπίπτει σε κανένα σημείο με το προβλεπόμενο περίγραμμα από την οικοδομική άδεια. Θεωρείται ότι δεν υπάρχει οικοδομική άδεια αποκλειστικά για τις αυθαίρετες... Σε αυτές τις περιπτώσεις δηλαδή, σε αυτές τις τρεις περιπτώσεις. Θεωρείται ότι δεν υπάρχει άδεια μόνο για τα αυθαίρετα. Εντάξει. Ναι. Εκτός αυτών που βλέπονται στην άδεια. Εντάξει. Ίσως και Ναι. Έτσι. Αναφερόμαστε όμως πάντα να θυμόμαστε σε αυτές τις τρεις περιπτώσεις. Να και κάνω λέει, τώρα την κυρίως Τελειώστε την ανάγνωση. να το τελειώσω. Θεωρείται ότι δεν υπάρχει οικοδομική άδεια αποκλειστικά για τις αυθαίρετες κατασκευές που εκτελέστηκαν καθ' υπέρβαση της δόμησης, της κάλυψης και της θέσης προβλεπωμένων να κατασκευαστούν στην οικοδομική άδεια. Δηλαδή, μια περίπτωση, έχω ένα σε μία άρτιο και οικοδομήσιμο οικόπεδο. Το είχα δείξει 800 τετραγωνικά και στην πραγματικότητα είναι 600. Όμως είναι στη θέση που προβλέπεται η άδεια. Και έχει επεκταθεί και άλλο. Αυτό το κομμάτι το οποίο είναι το κτίριο το οποίο ακριβώς περιγράφεται στην άδεια είναι ως έχει νόμιμο. Η οικοδομική άδεια δεν έχει ανακληθεί, είναι σε ισχύ. Και μιλάμε τώρα μόνο για το πώς θα υπολογιστεί το πρόστιμο στο κομμάτι που επιπλέον της αδείας έχει επεκταθεί. Εκεί δηλαδή απλά ο συντελεστής δεν θα πάρει το ένα, θα πάρει το δύο. Αυτό έτσι. να κάνω το... Μόνο στο μικρόφωνο. Πού είναι το μικρόφωνο? Να κάνω εγώ την ερώτηση. Ναι, τελείωσε Κώστα, τελείωσε. Μισό λεπτό, μισό. Είναι καλή ερώτηση ο συνάδελφος. Να κάνω... Θα του δώσω το μικρόφωνο στο... Να κάνω εγώ το ερώτημα γιατί... Συνέχισε Κώστα. Μίλησα συμπληρωματικά και νομίζω ότι καλύφθηκα. Το ερώτημά μου είναι στις απαγορεύσεις που θέτει ο νόμος σχετικά με την υπαγωγή του και ειδικά στις γραμμές υψηλής τάσης. Νομίζω ότι εκεί υπάρχει μία αστοχία, γιατί υπάρχουν κτίρια κάτω από τις γραμμές υψηλής τάσης και έχουμε πολλά εδώ στην περιοχή, τα οποία είναι νόμιμα με οικοδομική άδεια και μου απαγορεύει να κάνω οποιαδήποτε υπέρβαση έχει δημιουργηθεί σε νόμιμα κτίρια, ακόμα και μέσα στον όγκο τους ή στη χρήση τους, μου απαγορεύει να κάνω υπαγωγή στον νόμο. Το οποίο το θεωρώ, ας πούμε, μετά το παραπάνω για τις επαρχιακές οδούς, ας πούμε, το θεωρώ της ίδιας λογικής παράπτωμα. Και δεν καταλαβαίνω, ας πούμε, γιατί αυτός ο ιδιοκτήτης να υποστεί αυτό. Ναι. Λοιπόν, υπήρξε μια... τώρα μου δίνετε την ευκαιρία να απαντήσω και στο συνάδελφο που... Δεν αλλάζει, δεν είναι τετραγωνικά, κύριος βοηθητικός... Μην απαντάμε εκτός μικροφώνου και σε διάλογο, γιατί θα καθούμε. Ο συνάδελφος ο Κώστας, άλλη ερώτηση και... Θα απαντηθεί το ερώτημα. Ερώτηση. Δεν απαντήθηκε το ερώτημά μου για τους πυλώνες. Έχεις δίκιο. Και εμείς έχουμε πάρα πολλούς εδώ στην περιοχή πυλώνες και μέσα και σε οικισμούς και σε εκτός σχεδίου. Ήταν ένα ευαίσθητο σημείο στο οποίο δεν υπήρχε αντίστοιχη πρόβληση στο 4014. Κάναμε μια στενή συνεργασία με τη ΔΕΗ. Τα τεχνικά αυτά στοιχεία δηλαδή μας τα δώσαν από εκεί. Δεν ήταν κάτι το οποίο προέκυψε, ας πούμε, επειδή έτσι θέλαμε ή προήρθε μόνο από εμάς. Η ασφάλεια που μας έδωσε η ΔΕΗ ήταν αυτό, τα 20 μέτρα από τον άξονα. Οπότε τα νόμιμα κτίρια που ανέγερε και επιστημονικά είναι 50 μέτρα κανονικά. Ναι, λέω, το νόμιμο κτίριο που έκανε ανέγερες ένα το 2010... Παραμένει. Ναι, αν έχει μία υπέρβαση... Δεν τη δηλώνει, συνάδελφε. Ούτε στον όγκο μέσα, ούτε τίποτα. Αν την έχει δηλώσει ήδη, είναι εντάξει. Μπορεί να κάνει τη μεταφορά. Μένει. Το είπα, τι εννοεί σε προσωρινή. Έχει καταβληθεί το παράβολο. Άρα συνεχίζει η δήλωση κανονικά.
Μέχρι 6 Δευτέρου. Όλες οι δηλώσεις θα μεταφερθούν μέχρι το τέλος του νόμου, ισχύως του 4178, υποχρεωτικά θα μεταφερθούν στο 4178. Δεν έχετε πρόβλημα, μέχρι το 15. Μία ερώτηση. Γιώργος Χολέβας λέω. Ναι. Δεν μπορείς να βγάλεις βεβαίωση, συνάδελφε. Όχι αυτόματα. Θα πρέπει να γίνει αίτηση ώστε να υπάρξει και κατηγοριοποίηση. Να ενταχθούν σε μία συγκεκριμένη κατηγορία. Και να πληρωθεί και... Το υπέρτε. Ο συνάδελφος ο Χολέβας. Μία ερώτηση για τις βεβαιώσεις νομιμότητας, για τις μεταβιβάσεις. Κοιτάμε δόμηση, κάλυψη και όγκο. Ναι. Έγινε ένα κτίριο 100 τετραγωνικά στη θέση Α. Το βλέπουμε στη θέση Β. Ίδια τετραγωνικά, ίδια κάλυψη, ίδιο όγκο. Δίνουμε τη βεβαίωση νομιμότητας. Δηλώνεις τα 500 και προχωράς. Χωρίς τα 500. Γιατί ως προς τη δόμηση, ως προς την κάλυψη και στον όγκο είμαι στα ίδια. Που έχει αλλάξει θέση. Γιατί μετά... Δεν το εξετάζω αυτό. Όχι, κοίταξε λίγο. Μετά μετά αυτό που ακολουθεί είναι αν τηρεί το Δέλτα, δεν το τηρεί το Δέλτα. Ακριβώς. Αν τηρεί την πρασιά, τον ακάλυπτο κλπ. Δεν έχει τελειωμό. Για να έχει το κεφάλι σου ήσυχο με 500, είτε είναι μία ιδιοκτησία, είτε είναι μία ολόκληρη πολυκατοικία, 500 και προχωράς. Θα έρθει και από εκεί τώρα. Θόδωρος Κασόλας λέγομαι και σε συνέχεια στις απαντήσεις που δώσατε, κύριε Γενική Γραμματέα, θα ήθελα να ρωτήσω, επειδή στις απαγορεύσεις του νόμου είναι κάτω από τα καλώδια υψηλής τάσης οποιαδήποτε κατασκευή. Ίσως όμως, επειδή οι σταυλικές εγκαταστάσεις είναι ελάσσονος σημασίας, μήπως αυτές θα μπορούσαν να συμπεριληφθούν στις τακτοποιήσεις του νόμου. Ευχαριστώ. Όταν είναι κάτω από... Συγγνώμη. Θα απαντήσω. Η ΔΕΗ, να απαντήσω για τις Εντάξει, το είπα για τη ΔΕΗ, δεν... κτηνοτροφικές. Άμα θέλει. Το διευκρινίσουμε. Είναι εντάξει. Θα ήθελα βέβαια στη σειρά ερωτημάτων που... Ναι, Πριόβολος Χρήστος και τέος ποδοσφαιριστής εκτός τα υπόλοιπα. Έτσι. Λοιπόν, αφού επιμένεις... Δεν σε παρουσίασε ο πρόεδρος γι' αυτό. Λοιπόν, κύριε Γενικέ, έχω κάποια σειρά ερωτημάτων, οι οποίες... Τα κέρια. Ναι, και αφορούν βέβαια και τον κύριο Καρατσόλη. Αφορούν νομική φύση. Είναι η δημόσια αρχή που εκτελεί, εντάξει, για λογαριασμό της πολιτείας και ελέγχει μία συναλλαγή, δεν είναι όμως δημόσια αρχή για να εκδίδει διοικητικές πράξεις. Πιστεύω ότι σχέδια πόλεως παλαιά που έχουν την αποτύπωση το κτίριο Βεβαίως. αποτελούν αξιόπιστα στοιχεία. Απόλυτα. Και έχουμε δει τα ίδια να μην αναφέρονται στα συμβόλαια πουθενά. Βεβαίως. Και στους πίνακες αναλογισμού, αυτό θέλω να πούμε. Ό,τι έχει εκδοθεί από τη διοίκηση και φέρει σφραγίδα της διοίκησης που αποδεικνύει το σπίτι, προφανώς. Το κτίριο ενιαίως χτίστηκε πριν ή μετά, θα το αξιολογήσει ο μηχανικός και θα αναλάβει την ευθύνη. Δεν μπορεί η πολιτεία να αναλάβει την ευθύνη για το μηχανικό, αν δεν έχει τα στοιχεία, μην κρατήσει. Είναι στην διακριτική ευχέρεια του μηχανικού να αξιολογήσει αν προχωράει αυτή την υπόθεση ή αν τον στέλνει σε άλλο συνάδελφο. Είναι στάνταρ αυτά τα πράγματα, έτσι. Λοιπόν, με καλύψατε. Λοιπόν, προχωράμε όσον αφορά και για τους πίνακες αναλογισμών. Έχουμε δει σε συμβόλαια δικά μας να έχουν μοιράσει κατά λάθος συμβολογράφοι και 1.200 χιλιοστά. Ή έχουμε βρει άλλους πίνακες από αυτούς που έχουμε δώσει μέσα, παρά την παρουσία των συμβούλων. Ο μηχανικός θα κρίνει πώς θα τροποποιηθεί ο πίνακας αναλογισμού. Πάντα γίνονται αυτά τα πράγματα. Τη δυνατότητα, ανεξάρτητα αν έχουμε 15 χιλιοστά, πάντα είχαμε την ευχέρεια να δώσουμε όχι την ίδια αναλογία, στη δικιά μας την ευχέρεια. Φτάνει να υπογράφανε οι υπόλοιποι, αφού συμφωνούσαν σε αυτή την διοικητική πράξη, σε αυτή τη συμβολογραφική πράξη, την δικαιοπραξία που λέμε, συμφωνούσαν να έχουν λιγότερα χιλιοστά ή συμμετοχή στο οικόπεδο, τα μοιράζει ο μηχανικός όπως μπορεί τα 1.000 χιλιοστά. Ή αλλιώς τροποποιούνται. Ερχόμαστε τώρα σε κάτι που αφορά τους οικισμούς και τα συμβόλαια και για τους πίνακες αναλογισμών. Είδα εκεί που μιλάμε για συνιδιοκτησία τα συμβόλαια ή εν πάση περιπτώσει
όταν γίνεται μια αντιπαροχή, γίνεται έτσι ένας... έχει τους όρους που συμφωνούν οι συνιδιοκτήτες για το τι χρήση θα έχουν, τι μπορούν να φτιάξουν στην πολυκατοικία κτλ. Έτσι. Κάποια στιγμή αυτά παραβιάζονται. Δηλαδή δεν προβλέπεται να υπάρχουν τζάκια, καπνοδόχοι κλπ. Στην πορεία οι ιδιοκτήτες έχουν προβεί στην κατασκευή. Σε αυτή την περίπτωση, διαβάζοντας το τελευταίο νόμο, λέει ότι μπορεί να υπαχθεί αυτή η περίπτωση ότι αν πάνω από το 50% συμφωνήσουν να προβούνε σε νομιμοποίηση κάποιοι από τους ιδιοκτήτες και εφόσον είναι πάνω από το 50% τα ποσοστά συνιδιοκτησίας, μπορούν συνυπογράφοντας κοινό έγγραφο να δώσουν την ευχέρεια σε κάποιον ο οποίος έχει προβεί σε αυτή την αυθαίρετη κατασκευή, η οποία μπορεί να μην επηρεάζει την όψη, να μην επηρεάζει την τελεστή δόμηση κλπ. Γιατί υπάρχουν και άλλες παραβιάσεις που στον τελευταίο όροφο εκείνος που είναι τελευταίος μπορεί να ανοίξει καπνοδόχο παραβιάζοντας και δημιουργώντας πρόβλημα και στο φορέα, το στατικό. Έτσι. Σε αυτές τις περιπτώσεις θέλω να μου δώσετε μια απάντηση. Και ένα δεύτερο ερώτημα αφορά ακίνητο το οποίο μπήκε στον οικισμό. Σε οικισμό, έτσι, όχι σε σχέδιο πόλης, που έχει όρους δόμησης, ας πούμε 1000 μέτρα η αρτιότητα. Το ακίνητο είναι 2 στρέμματα. Είναι 2 κατοικίες με νόμιμες αποστάσεις, αν πούμε. Η μία είναι στο εκτός σχεδίου, στο εκτός οικισμού και άλλη στο εντός οικισμού. Μπορούν αυτά να θεωρηθεί ότι είναι ενιαία ιδιοκτησία, γιατί σε αυτή την περίπτωση υπάρχει η δυνατότητα να πάμε στην κατηγορία της έκδοσης οικοδομικής άδειας, που πολλές φορές ενδιαφέρει. Ή θα έχουμε 2 ξεχωριστές περιπτώσεις και ας είναι ο ίδιος ιδιοκτήτης για το κτίσμα το εκτός οικισμού. Μπορεί να βγει άδεια για το σύνολο του ακινήτου αυτού. Ναι, δεν υπάρχει υπέρβαση συντελεστού. Λέω για το σύνολο του ακινήτου που είναι το ένα κομμάτι εντός και το άλλο είναι εκτός. Μπορεί να βγει. Ναι, εκδίδεται άδεια. Εκδίδεται άδεια. Τότε γιατί ο προβληματισμός σας? Λέω γιατί ο νόμος έλεγε πάντα ότι αν ένα τμήμα, έτσι, μια ιδιοκτησία τέμνεται από τα όρια του οικισμού, μπορούμε να εντάξουμε στον οικισμό τόσα τετραγωνικά μέτρα όσα είναι η αρτιότητα κατά κανόνα. Υπερβαίνουμε τον κανόνα. Και πάμε από τα 1000 στα 2 στρέμματα. Το ένα από τα 2 τα κτίσματα είναι στο πέραν αυτών των τετραγωνικών μέτρων. Τι θα μπορέσουμε να κάνουμε? Και συνέχεια σε κάτι άλλο που αφορά για τον Αιγιαλό και την παραλία. Για τον Αιγιαλό και την παραλία ενέταξα οχίοψη με το 4014 σε παραλία, υπέρβαση δόμησης, η οποία όταν ορίστηκε ο Αιγιαλός και η παραλία, έτσι, ήταν ένα τμήμα του στην παραλία. Και αντιμετωπίστηκε από την υπηρεσία, έτσι, γιατί κάναμε και προσθήκες, σαν εντός πρασιάς, με τον προηγούμενο νόμο. Τώρα θέλω να το εντάξω 4178. Έχω απαγόρευση? Τέλος. Τέλος. Ναι, ήμουν σαφέστατος όπως την κυρία. Τέλος. Εγώ ήμουν σαφέστατος, ήμουν εντός των ορίων, μέσα στον νόμο, στα αυθαίρετα. Λοιπόν, πολύ γρήγορα. Ξεκινάω από το τελευταίο, εντάξει. Αν τα αυθαίρετα κτίσματα υλοποιήθηκαν πριν την χάραξη της σχετικής ζώνης της παραλίας, εντάσσονται στο νόμο. Το απλό βασικό χαρακτηριστικό. Στο άλλο ερώτημα για τα 2 στρέμματα. Εάν δίνεται η δυνατότητα να εκδοθεί άδεια στα 2 στρέμματα, εντάξει, προφανώς και μπορεί να θεωρηθεί ως ενιαία ιδιοκτησία. Δεν έχει υπάρξει δικαιοπρακτικά η διαφοροποίηση του οικοπαίδου λόγω της ένταξης στο σχέδιο του ενός ακινήτου. Και στο ζήτημα της συνιδιοκτησίας ο νόμος είναι σαφής. Σε περιπτώσεις πολυκατοικιών, αν δεν συμφωνεί, μπορεί ένας από τους συνιδιοκτήτες μόνος του να κάνει την υπαγωγή, εφόσον υπάρχει πλειοψηφία κατά τον κανονισμό της πολυκατοικίας και αν δεν υπάρχει κανονισμός με απλή πλειοψηφία.
Ακριβώς. Αν δεν προβλέπετε από τον κανονισμό ποια είναι η απαιτούμενη πλειοψηφία για τέτοιου είδους διαδικασίες, εκδόσεις αδειών, διοικητικών πράξεων παρομοίου χαρακτήρα, λαμβάνεται υπόψη αυτό που θέτει ο νόμος, πρωτογενώς είναι το 50%. Εντάξει. Να ρωτήσω κάτι. Σε δύο κάθετες ιδιοκτησίες, κάποιος ρυθμίζει τα ποσοστά του, είτε τις αυθαιρεσίες του, είτε σε κάλυψη, είτε σε δόμηση. Όταν ο άλλος της κάθετης ιδιοκτησίας πάει να εκδώσει οικοδομική άδεια, μπορεί από την πολεοδομία να του πούνε ότι δεν έχεις το δικαίωμα στα τετραγωνικά, γιατί εμείς ελέγχουμε στο σύνολο του οικοπαίδου τη δόμηση και την κάλυψη. Υπάρχει ρητή Βρέστα με τον άλλο, οικονομικός ή δικαστικός, να σε αποζημιώσει. Υπάρχει τέτοια δυνατότητα να χάσουμε τα τετραγωνικά μας? Υπάρχει ρητή αναφορά στον νόμο ότι αν έχει γίνει η σύσταση πριν τις 28 Εβδόμου του 2011, έχουν δημιουργηθεί δηλαδή κτλ., δεν λαμβάνονται υπόψη τα αυθαίρετα κτίσματα του ενός για την έκδοση της άδειας του άλλου συνιδιοκτήτη. Και η πολεοδομία δηλαδή θα μου ελέγξει την άδεια... Η πολεοδομία πρέπει κατά τον νόμο να εκδώσει την σχετική άδεια. Ωραία. Και Τώρα, άλλο το μόνο παραπέρα ζήτημα που προκύπτει είναι ότι στην αποτύπωση που κάνετε για το σύνολο του ακινήτου. Ακριβώς. Εντάξει, τι χαρακτηριστικά θα δώσουμε. Και εκεί νομίζω, δεν θυμάμαι αν το έχουμε αναφερθεί. Εκεί τι γίνεται? Εμείς το έχουμε επιλύσει ότι εκεί για τις λοιπές κάθετες ιδιοκτησίες, εγώ δείχνω μόνο την αποτύπωση κατά την προηγούμενη άδεια, καθώς δεν έχω την δυνατότητα εγώ ως μηχανικός να ελέγξω τις υπόλοιπες αυθαίρετες κατασκευές. Δηλαδή δεν χρειάζεται να πάμε στον άλλο και να αποτυπώσουμε την ιδιοκτησία του. Στην άλλη κάθετη και να αποτυπώσω την ιδιοκτησία του. Μπορώ να γράψω βάση αδείας του 1995, ας πούμε. Πάμε από την αρχή. Λοιπόν, σε μία... Μην τον διακόπτεις. Λοιπόν, καταρχήν θα πάρουμε ένα με τη σειρά. Λοιπόν, στο άρθρο 25 του 4178 το λέει ρητά. Το πρώτο σκέλος της ερώτησής σας λέει ότι δεν εμποδίζεται η έκδοση έγκρισης δόμησης εάν αυτό που ζητάτε αναλογεί στα δικά σας τα ποσοστά, δεν λαμβάνονται υπόψη αυθαίρετες κατασκευές που έχουν εκτελεστεί σε άλλη οριζόντια ή κάθετη ιδιοκτησία. Οπότε, ακόμα και αν εσείς το αποτυπώσετε, το αποτυπώνετε. Όπως όλοι ξέρουμε, το αποτυπώνετε. Ωραία. Αυτό δεν έχει καμία συνέπεια σε εσάς. Στον άλλον είναι δική του ευθύνη. Έτσι, ο άλλος έχει δυνατότητα να τακτοποιήσει και σε κάθε περίπτωση εσάς που είστε νόμιμος και ζητάτε να οικοδομήσετε το ποσοστό που σας αναλογεί, δεν σας εμποδίζει. Στο σύνολο του οικοπαίδου, με τα μεγέθη τι γίνεται στο σύνολο του οικοπαίδου? Στο σύνολο του οικοπαίδου, το οικόπεδο θα υπερβεί προφανώς τον επιτρεπόμενο συντελεστή. Ωραία. Εντάξει. Το ίδιο ισχύει και για τις οριζόντιες. Όπως σας διάβασα, μιλάμε για οριζόντιες. Είπαμε ότι δεν εμποδίζεται η έκδοση έγκρισης δόμησης από την αυθαιρεσία του άλλου. Έτσι, αλλά να έχει γίνει σύσταση. Ούτε μου κόβει τετραγωνικά, λοιπόν. Να ρωτήσω κάτι. Δεν συνυπολογίζεται. Να ρωτήσω κάτι ακόμη. Ναι. Αυτό που είπατε για την κύρια και μοναδική κατοικία, δεν μπορεί να γίνει λίγο πιο εύκολο? Γιατί όταν πρέπει να βγάλουμε ένα πρόστιμο, να πούμε στον πελάτη μας ότι πόσο θα κοστίσει το πρόστιμο της αυθαιρεσίας, θα πρέπει να ζητήσουμε ε9 δικό του, ε9 της γυναίκας του, ε9 οποιοδήποτε. Αυτά φαίνονται από το κοινό ε9. Αυτό φαίνεται από το κοινό ε9. Ωραία. Και οποιοδήποτε άλλο έχει όλα φαίνονται δικαίωμα. Από το ε9. Από το απαιτούμενο έγγραφο για την υπαγωγή φαίνονται όλα αυτά τα στοιχεία. Ναι. Ακριβώς. Να δούμε αν... Στο μικρόφωνο. Ναι, δηλαδή θα πρέπει να ζητάμε το ε9 και να μπαίνουμε σε μια τέτοια διαδικασία. Καταρχάς, είναι πολύ Εγώ σας είπα. Το ε9 το ζητάτε ούτως ή άλλως για να κάνετε την υπαγωγή. Ωραία, αλλά μου έτυχε περίπτωση που άλλος είχε σε 3-4 χωριά σπίτια και έπρεπε να υπολογίσω
Τι να υπολογίσετε. Το 70% που λέτε. Αφού εφόσον... Τα 70 τετραγωνικά που λέτε για να δω αν είναι κύρια και μοναδική Πόσο κατοικία. ήταν τα σπίτια, 10, αφού δηλαδή είναι πολύ περιοριστική η διάταξη. Όταν είχε ποσοστά με άλλα 6 αδέρφια, ναι, ήταν πρόβλημα να τα υπολογίσω. Αυτό λέω, να γίνει λίγο κάπως πιο εύκολο αυτό το πράγμα. Γιατί θέτει ο νόμος έλεγχο σε ποσοστό συγκυριότητας. Λέει να έχει 70 τετραγωνικά και να μην έχει άλλο ποσοστό σε άλλα οικόπεδα κτλ. Είναι πολύ απλό δηλαδή από την ανάγνωση του ε9. Ούτε δεύτερο σπίτι, ούτε τρίτο, τίποτα. Συνολικά να μην έχει, να είναι κύρια και μοναδική σε 70 τετραγωνικά. Αν έχει παραπάνω από 70 τετραγωνικά. Αυτή που ελέγχεται έτσι. Αυτή που είναι να δηλωθεί. Αυτό που πάτε να κάνετε υπαγωγή, ποιο? Θα πάτε στα 70, έτσι. Πάει στα 70. Εσείς πάτε να κάνετε υπαγωγή για ένα κτίσμα συγκεκριμένο. Δεν κάνετε υπαγωγή για όλα τα υπόλοιπα. Όταν έχει μία κατοικία ένας άνθρωπος σε ένα οικόπεδο. Σας παρακαλώ να πείτε παραδείγματα με τετραγωνικά. Ναι. 100 τετραγωνικά, μία κατοικία. Τέλειωσε. Δεν μπαίνει στη διάταξη. Τέλειωσε. Δεν μπαίνει στη διάταξη. Εκτός αν έχει δύο παιδιά. Μπαίνει. Αν έχει να πάμε πιο απλά. Ωραία, αφού έχει 50 τετραγωνικά, εντάξει, και λέει ο νόμος μετά να μην έχει ποσοστό σε άλλα οικόπεδα κτλ. Ή σπίτια όπως τα αναφέρει, πάλι δεν μπαίνει στην εφαρμογή. Εμείς τα 70 τετραγωνικά τα κυνηγάμε σε άλλες ιδιοκτησίες, όχι στη συγκεκριμένη του οικοπαίδου που νομιμοποιεί. Ωραία. Κακώς γινόταν αυτό με το 4014 και κακώς είχαν δοθεί συγκεκριμένες ερμηνείες. Δηλαδή η μοναδική κατοικία είναι μέχρι 70 τετραγωνικά. Ναι. Ακριβώς. Αυτή που δηλώνεις. Αυτή που δηλώνεις, αυτή που κάνει υπαγωγή. Αυτή που δηλώνεις. Και να μην έχει τίποτα άλλο. Και δεν έχεις άλλο. Δηλαδή έχεις 50 τετραγωνικά, ένα κτίσμα πρώτου 55 και έχεις άλλα 30 αυθαίρετα. Δεν είναι πρώτη κατοικία. Έχεις 50. Στο ίδιο κτίριο. Στο ίδιο κτίριο. Ναι. Για το ίδιο μιλάμε. Είναι κύρια και μοναδική. Άρα αν δεν έχει ποσοστό. Δεν έχει πουθενά άλλο τίποτα. Τα 70 τα κυνηγάμε σε άλλα οικόπεδα. Δεν τα κυνηγάμε στο συγκεκριμένο. Κακώς τα κυνηγάτε σε άλλα οικόπεδα. Ρωτάει. Κακώς. Να πω κι εγώ. Να πούμε κι εμείς έχουμε έρθει μία αντιπροσωπεία από Ναύπακτο. Να σας καλωσορίσουμε, σας περιμένουμε και μετά στο αρχιτεκτονικό συνέδριο. Ξέρετε ότι έχουμε πολλές ιδιαιτερότητες. Σας έχουμε απασχολήσει κατά καιρούς. Είμαστε παραδοσιακός οικισμός. Δυσκολεύει η υπαγωγή σε εμάς. Θέλουμε διευκρινήσεις και σας ζητάμε επιμέρους συνεργασία αύριο ή μεθαύριο. Με κατά τόπους ερωτήματα, γιατί έχουμε έρθει ως σύλλογος εδώ, Σύλλογος Ελευθέρων Επαγγελματιών, Μηχανικών Ναυπάκτου. Και μάλιστα παραβρίσκεται και η προσταμένη της πολεοδομίας μας εδώ σήμερα. Πέρα απ' όλα, να ρωτήσω το εξής. Στο παράρτημα Α, η παράγραφος που μας έχει μπερδέψει, θέλω να ρωτήσω αν η υπέρβαση δόμησης, κάλυψης ύψους ισχύει αθροιστικά και σαν ικανή και αναγκαία συνθήκη και για τα τρία. Δηλαδή, αν υπάρχει... Όχι. Μόνο το ένα αρκεί. Ένα από αυτά τα τρία αρκεί. Έτσι. Άρα, επί της πράγμας, έχω ένα ζωντανό παράδειγμα, έχω μία εκτός σχεδίου δήλωση, έχω 2 οικοδομικές άδειες, δύο αδέρφια έφτιαξαν στο όνομά τους από μία οικοδομή με εξαδιαιρέτου ποσοστά και υπάρχει μία ισόγεια αποθήκη, 59 τετραγωνικά, ένα αντιλιοστάσιο και ένα λεβιτοστάσιο. Αυτά είχαν δηλωθεί στο 4014 ως βοηθητικοί χώροι. Και το λεβιτοστάσιο και το αντιλιοστάσιο. Πληρώθηκε εφάπαξ, το πρόστιμο βρίσκεται σε προσωρινή, γιατί δεν ανέβηκαν ακόμα τα αρχεία και δεν πρόλαβαν γιατί έκλεισε ένα μήνα πριν το σύστημα. Λοιπόν... Και το βελάκι. Και τώρα... Ναι, μας κάνετε και τέτοια. Και τώρα λοιπόν που πρέπει να γίνει μεταφορά, θα πρέπει αυτοί οι χώροι, το λεβιτοστάσιο και το αντιλιοστάσιο, να δηλωθούν χωρίς το 0,50, έτσι δεν είναι? Ναι. Θα αυξηθεί το πρόστιμο? Όχι. Όχι. Είναι συντελεστής. Αν δεν αλλάξουν τα μέτρα, δεν αλλάζει το πρόστιμο. Θα φανεί στο κουτάκι του συστήματος, το νέο πρόστιμο. Το καινούριο θα φανεί χωρίς μειωτικό. Χωρίς μειωτικό και θα φαίνεται, υπάρχει, επειδή δεν το έχω δουλέψει, υπάρχει ότι δεν είναι απαιτητό. Ναι. Υπάρχει, έτσι. Υπάρχει αυτό.
Και θα πούμε ότι από την αποθήκη, από τα 59 τετραγωνικά αποθήκη, στα 50 τα δηλώνουμε μειωτικό, τα 9 στο ως μη τέλος, μειωτικό. Το σύστημα ξαναυπολογίζει το πρόστιμο. Από κάτω δείχνει το πρόστιμο που υπήρχε με το 40-14 και αυτόματο μόνο του διαλέγει το μικρότερο. Μάλιστα, εντάξει. Και Ωραία, οι δόσεις κατανοητό. υπολογίζονται με το μικρότερο. Ναι. Και ήθελα να πω, γιατί δεν προβλέφθηκε, επειδή υπάρχουν και βοηθητικοί χώροι, όπως ήταν και στο 40-14, οι αποθήκες σε ταράτσες, σε δεύτερο όροφο, σε πρώτο όροφο, γιατί αυτές εξαιρέθηκαν, ας πούμε. Ή τα λεβιτοστάσια, από το μειωτικό συντελεστή. Από το μειωτικό συντελεστή. Από τον Από το κατηγορία 3 από το ή από 0,5. Πάντα ισόγειες ήταν κάτι εκεί. Όχι. Οι αποθήκες, όχι. Οι βοηθητικοί χώροι. Και στις ταράτσες μπορούσαμε να βάλουμε 0,5. Όχι. Εδώ είναι ισόγειες. Αν ήταν αποθήκη, αν είχαμε αποθήκη, λεβιτοστάσιο. Πάλι και αυτό ήταν κάτι το οποίο ήταν σε ερωταπαντήσεις. Ποιες ερωταπαντήσεις, του 40-14. Ήταν βοηθητικοί χώροι αυτοί. Ναι, αλλά είναι βοηθητικοί χώροι οι οποίοι μετράνε κανονικά στη δόμηση και στην κάλυψη. Ναι, αλλά τους υπολογίζαμε με 0,5. Αυτό Τώρα ήταν μια άτυπη απάντηση που είχε δοθεί στο 40-14. Εν πάση περιπτώσει. Και επίσης να ρωτήσω το εξής: όταν έχουμε ένα τριόροφο, ας πούμε, στο οποίο υπάρχουν διαφορετικές οριζόντιες ιδιοκτησίες και καλούμαστε να κάνουμε μια ρύθμιση για το ένα διαμέρισμα. Θα πρέπει να ελέγξω για να βρω το ποσοστό, την κατηγορία δηλαδή 4, αν εμπίπτω στην κατηγορία 4 Το και τις άλλες οριζόντιες ιδιοκτησίες. Μόνο την συγκεκριμένη ιδιοκτησία. Μόνο τη συγκεκριμένη ιδιοκτησία. Μάλιστα. Εκεί θα καθορίσετε το ποσοστό. Και μπορώ λοιπόν, αφού τακτοποιήσω σε μία οριζόντια ιδιοκτησία ένα χώρο, να εκδώσω οικοδομική άδεια σε άλλη οριζόντια ιδιοκτησία που υπάρχει ενιαία άδεια για όλο το ακίνητο. Μπορώ. Αν η άλλη ιδιοκτησία δεν παρουσιάζει αυθαίρετους χώρους, ναι. Αν παρουσιάζει αυθαίρετους που έχουν τακτοποιηθεί, μπορώ στο σύνομο τμήμα να κάνω αλλαγή χρήση. Εφόσον έχουν τακτοποιηθεί, ναι. Ναι, μπορούμε. Εντάξει, ευχαριστώ. Κάθε ιδιοκτησία είναι ξεχωριστή. Η οικοδομική άδεια, βέβαια, έτσι. Βγαίνει και στους 3 μετά ιδιοκτήτες. Παίρνω το μικρόφωνο. Να τελειώσει εκείνη η πλευρά. Εκεί θα πρέπει να βγαίνει η άδεια. Μιλάμε. Ναι. Μία ερώτηση θα ήθελα να κάνω. Γείτονας λέγομαι. Πιο κοντά το μικρόφωνο. Ναι, ναι. Θα ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Μετά από όλες αυτές τις δηλώσεις που θα γίνουν, τις 350.000 που σας εύχομαι να γίνουν εκατομμύριο, αυτά τα λάθη που διαπιστώνουμε εδώ και τη διαφωνία απόψεων θα μπορούν να διορθωθούν μετά την πιστοποίηση, την ταυτότητα κτηρίων, κάποια άδεια που θα βγει μετά από 10-15 χρόνια ή κάποια προβλήματα που μπορεί να υπάρξουν, κάποιες ερμηνευτικές που θα βγουν, που θα διαφοροποιούν πράγματα, κατηγορίες. Εντάξει, αυτό είναι αντικείμενο μελλοντικής επεξεργασίας. Εμάς μας ενδιαφέρει να μην υπάρχει πλέον σε ζήτημα ερμηνεών ή προφορικών οδηγιών κτλ. Οτιδήποτε που έχει να κάνει με τον δικό σας υπολογισμό του προστίμου. Αν το πρόστιμο σε σχέση τώρα με τις προηγούμενες δηλώσεις βγαίνει μεγαλύτερο ή λιγότερο κτλ. Εγώ σας λέω γενικότερα. Δηλαδή και να έχει γίνει λάθος με το πρόστιμο του 4178. Και μετά από 10 χρόνια να πας να εκδώσεις μια άδεια στην πολεοδομία και να σου πει ότι ξέρεις, δεν είναι σωστό αυτό, δεν είναι υποθετικός χώρος, είναι κύριος. Ναι, δεν είναι αυτό κύριος. είναι αντικείμενο μελλοντικής επεξεργασίας. Επίσης, δηλαδή, τα βάζουμε και κάνουμε σταυρό. Σίγουρα στην επόμενη πενταετία θα το έχεις βάλει στην ταυτότητα του κτίριου. Θα έχεις τορακίσει τι σημαίνει από εκεί και πέρα. Στην ταυτότητα του κτίριου θα μπαίνουν και τα αυθαίρετα που θα προκύψουν μετά. Απευθείας. Θα περάσουν τα αυθαίρετα στην ταυτότητα του κτηρίου. Άρα θα ξέρεις κάθε ιδιοκτησία για ποιο πράγμα συζητάμε. Επίσης δεν θα σας το πει η πολεοδομία, δεν θα σας ελέγξει τον υπολογισμό του προστίμου. Άντε να σας το ελέγξει κάποιος ελεγκτής κατά τυχαία κλήρωση ή μετά από καταγγελία. Αυτή είναι η διαδικασία. Ναι. Αν μπορούσατε να μας πείτε πότε θα ανοίξουν τα αρχεία για να μπορούμε να βάλουμε σχέδια μέσα, να τελειώνουμε μια δουλειά, γιατί μαζεύονται όλα και τέτοια. Πιο κοντά του μικρόφωνο, αυτή είναι μια πότε, ερώτηση που ενδιαφέρει. Πότε θα ανοίξει το σύστημα, τέλος πάντων, για την υποδοχή των δικαιολογητικών και των στοιχείων. Η απόφαση είναι μέχρι τον Μάρτιο. Κάποια στιγμή δηλαδή μέχρι τον Μάρτιο αυτό, Ιούνιο οι αεροφωτογραφίες. Το αργότερο. Δηλαδή μας δίνετε περιθώριο 6 μηνών για να βάλουμε 6 μήνες αυθαίρετα. από την υπαγωγή σας έχετε περιθώριο. Και πόσο έχουν περάσει? Γιατί πότε κάνατε αίτηση? Και το σύστημα άνοιξε 5 Οκτωβρίου. 5 Σεπτεμβρίου. Οκτώβριος, Νοέμβριος, Δεκέμβριος, Ιανουάριος, Φεβρουάριος. Άρα μέχρι 5 Μαρτίου. Από τη λειτουργία.
Μαρτίου υπολογίζεται. Δείτε την υπουργική απόφαση. Δεν χρειάζεται παράταση. Οκτώβρη. Και ένα τελευταίο, Πρόεδρε, ένα τελευταίο. Μέχρι 5 Μαρτίου πρέπει. Όσο αφορά, θα ήθελα να ρωτήσω το εξής. Επειδή θα αντιμετωπίσουμε πολλές φορές πολύ μικρά κτίσματα τα οποία οι ιδιοκτήτες προτίθονται να κατεδαφίσουν και κατεδαφίζουν, εάν είναι σωστό να δίνονται δηλώσεις για δόμητο. Αν έχουν κατεδαφιστεί. Ναι. Γιατί εσείς όταν πάτε βλέπετε κάποιο κτίσμα. Σε αεροφωτογραφίες θα φαίνεται όμως αυτό το πράγμα. Κάπου λέει ότι και η κατεδάφιση αποτελεί ευθερεσία, γι' αυτό σας το λέω. Μακάρι να κατεδαφίσουμε, δηλαδή. Ελεύθερα. Μέσα με ένα 500. Πήγαινε εκεί στους Έτσι κι αλλιώς καταγράφεται από την αυτοψία. Το καταγράφεται από την αυτοψία. Να σας απαντήσω λίγο σε αυτό. Το αυθαίρετο καταγράφεται από την αυτοψία. Ο συνάδελφος ο Πάνος ο από Καψάλης. τη δημόσια αρχή. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή. Ποιος θα σας καταγράψει το πρόστιμο. Υπάρχει ακίνητο. Καλησπέρα για μένα. Ο Παναγιώτης Καψάλης, είμαι πολιτικός μηχανικός. Να ρωτήσω την κυρία Ιωακιμοπούλ, που πριν αναφέρθηκε λίγο για πότε βάζουμε αν έχει άδεια ή όχι. Αν έχω ένα οικόπεδο 2 στρέμματα με αρτιότητα 500 μέτρων και βγάζω μία άδεια και κάνω εξάντληση δόμησης. Ωραία. Την κατασκευάζω στην σωστή θέση και με σωστές διαστάσεις και μετά έρχομαι και κάνω κατάτμιση σε 400 μαζί με το κτίσμα μέσα και αφήνω και 1600 μέτρα έξω. Καταρχήν αυτή είναι παράνομη κατάρτιση. Παράνομο μπορεί να είναι. Ωραία, ακριβώς αυτό επιλύθηκε με την υπουργική απόφαση. Θα πρέπει να το Άρα πηγαίνουμε στη δεύτερη περίπτωση που περιγράφει εδώ. Θα πρέπει να το δηλώσει το ακίνητο. Το αυθαίρετο. Μισό λεπτό. Για να κάνετε υπαγωγή θα πρέπει αυτό εδώ τώρα το κτίσμα να έχει κάτι αυθαίρετο. Αλλιώς είναι νόμιμο. Αλλιώς δεν είναι αυθαίρετο. Αλλιώς τι θα δηλώσει. Αυτό λέω. Δεν είναι κανονικό. Λοιπόν, ακούστε δεν λίγο. προβλεπόταν στην άδεια το κτίσμα αυτό. Είναι κανονικό. Λοιπόν, να πω κάτι σε αυτό το σημείο. Να πω κάτι σε αυτό το σημείο. Να πω κάτι σε αυτό το σημείο. Το ακίνητο, το ίδιο το κτίσμα είναι νόμιμο γιατί έχει νόμιμη άδεια. Έχει άδεια η οποία δεν έχει ανακληθεί. Και την έχει ακολουθήσει. Και την έχει ακολουθήσει. Εάν μεταγενέστερα έγινε κατάτμηση, τότε η κατάτμηση είναι παράνομη. Ναι, και το Έτσι. Και μπορεί, θα μας βοηθήσει εδώ ο νομικός, μπορεί ακόμα και σήμερα, ακόμα και να έχει μεταγραφεί από ό,τι ξέρω, Κώστα, μπορεί ακόμα και τώρα να ανακληθεί η κατάτμηση. Η κατάτμηση, όχι άδεια. Η οικοδομική άδεια δεν μπορεί να ανακληθεί. Ναι, ο ιδιοκτήτης θα το δηλώσει τώρα. Το 4178 καταγράφει χώρους. Και αν του γίνει καταγγελία είναι νόμιμος. Βεβαίως είναι νόμιμος. Είναι νόμιμος. Γιατί? Τι λέτε τώρα. Είναι παράνομη η κατάτμιση. Ναι. Δεν είναι νόμιμος ο ίδιος, για το κτίσμα μιλάμε. Τι ευθύνη θα έχει ο ιδιοκτήτης για το κτίσμα που έχει μέσα τώρα. Ναι. Το κτίσμα είναι νόμιμο. Αυτός δεν είναι νόμιμος γιατί έκανε μια παράνομη κατάτμιση. Μισό λεπτάκι. Ό,τι ποινές είχε πριν την εφαρμογή του 40-14 Μην το επεκτείνουμε αλλού τώρα. Ρωτήστε την πολεοδομία. Μισό λεπτό. Το κτίριο δηλαδή θα είναι νόμιμο. Θα φέρει κάποια ευθύνη ο ιδιοκτήτης αν δεν το δηλώσει. Το κτίσμα αυτή τη στιγμή έχει οικοδομική άδεια. Ναι. Ωραία. Ο ορισμός της πολεοδομικής νομοθεσίας ποιος είναι, πότε χαρακτηρίζεται ένα κτίσμα αυθαίρετο, όταν δεν έχει άδεια. Μα η άδεια αυτή είναι... Ή έχει ανακληθεί... Μισό λεπτό. Ποιες είναι οι επιπτώσεις πριν το 4014 και το 4178. Με την καταγγελία ανακαλείται η άδεια. Τελεία. Άρα στο 4178 τι να πάει να δηλώσει. Δηλαδή δεν μπορεί να το δηλώσει. Άλλο είναι θέμα όμως της υπηρεσίας. Κατά την κρίση ποιου είναι αυθαίρετο, συνάδελφε. Η κατασκευή είναι αυθαίρετη. Η διοικητική πράξη, η οικονομική άδεια είναι νόμιμη, η κατάτμιση είναι υπέτεια, το κτίσμα είναι αυθαίρετο. Το κτίσμα γιατί είναι αυθαίρετο. Γιατί? Πώς το δικαιολογεί? Ναι. Όμως μεταγενέστερα υπάρχει διοικητική πράξη. Δεν ανακλήθηκε. Δεν ανακαλείται. Ναι. Όμως παραβιάζει η πολεοδομική διάταξη. Ποια? Όταν κατασκευάστηκε. Το ότι είναι δομημένο σε μη
Όταν κατασκευάστηκε, ήταν σε νόμιμο οικοδόμημα. Όταν κατασκευάστηκε, ήταν σε νόμιμο το γήπεδο. Όταν κατασκευάστηκε, ήταν σε νόμιμο γήπεδο. Το ξαναλέω. Ήτανε. Η οικοδομική άδεια είναι νόμιμη, είναι μία. Όταν κατασκευάστηκε, ήταν σε νόμιμο γήπεδο. Ναι. Κατασκευάστηκε νομίμως. Παράνομη κατάσταση. Ναι. Ωραία. Εάν μεταγενέστερα έχουν κτηθεί δικαιώματα υπερτρίτων, η διοικητική αυτή πράξη δεν ανακαλείται. Συνεπώς. Πλην όμως το κτίσμα υφίσταται σήμερα. Ναι. Και είναι προϊόν μιας νόμιμης διοικητικής πράξης, πλην όμως σήμερα παραβιάζει ουσιώδη πολεοδομική διάταξη. Βάσει ποιας διάταξης αυτό είναι αυθαίρετο? Είναι αυθαίρετο το κτίσμα ή είναι αυθαίρετη η κατάτμιση? Θα δώσω βεβαίως νομιμότητα σε αυτό. Κώστα. Μπορώ να δώσω. Τι... Θα δώσετε βεβαίωση. Θα δώσετε... Θα δώσετε. Το οικόπεδο... Μια άρτα οικοδομήσιμη. Μπορεί να ακούσουμε τον κύριο Καρατσόλη. Ναι, να ακούσουμε τον κύριο Εγώ το ξέρω το θέμα. Θα πω μετά. Κύριε Καρατσόλη, για πέστε μας. Απλά περιμένω να σας ακούσω. Συνάδελφοι, λίγο ησυχία. Παντελή, να μας λίγο ο κύριος Καρατσόλης σε αυτό. Μην τοποθετήσουμε και άλλο θέμα. Μην τοποθετήσουμε, να το πούμε. Ο κύριος Καρατσόλης λίγο επάνω σε αυτό το θέμα. Επάνω σε αυτό το θέμα που είπε ο συνάδελφος ο Πάνος. Ο Καψάλης. Εάν το κτίσμα που ακολούθησε η κατάτμιση είναι αυθαίρετο, πρέπει να δηλωθεί. Σε αυτό να τοποθετήσουμε. Καταρχάς, να δούμε λίγο το μέγεθος αυτού του ζητήματος, εντάξει, γιατί έχουμε πάρα πολλές πόλεις στην Ελλάδα. Όχι απλά συχνό φαινόμενο, δηλαδή όταν έχουμε ένα συχνό φαινόμενο... Είναι καταστρατήγηση του νόμου. Μην συζητάμε, να σας ακούσουμε. Το συχνό φαινόμενο είναι η καταστρατήγηση του νόμου. Όχι, δεν με καταλαβαίνετε. Αυτή η πρακτική να χτίζω νομίμως, να ανεγείρεται, να τελειώνει η οικοδομή, να ηλεκτροδοτείται, στη συνέχεια να κάνω παράνομη κατάτμιση, οι λεγόμενες ανώμαλες δικαιοπραξίες της εργατικής. Πάμε τώρα, και λοιπόν. μετά να έχω ένα προϊόν μιας νόμιμης διοικητικής πράξης, αλλά το αποτέλεσμα να είναι μη σύνομο σήμερα και να παραβιάζει διάταξη, αυτό είναι ένα λεπτό νομικό θέμα. Πάμε λοιπόν. Θα ήθελα να πω, αν μου επιτρέπετε ένα λεπτό, να συμπληρώσω λίγο, γιατί πριν είπε η συνάδελφος η κυρία Σπυροπούλου κάτι για την κάθετη ιδιοκτησία που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και οφείλω να το πω. Ναι, και αυτό είναι ωραίο. Πιστεύω, μην τα μπλέκουμε. Πρόεδρε, μήπως πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε τώρα και μετά να πούμε σε άλλο. Δημήτρη, να ξεκαθαρίσει αυτό. Ωραία. Παράλληλα, πες μας σίγουρα. Είναι το ίδιο. Όταν έχουμε κάθετη ιδιοκτησία και ζητεί οικοδομική άδεια ο ένας εκ του απ' την άλλη όμως στο υπόλοιπο τμήμα έχουμε αυθαίρετη κατασκευή. Ναι, και σωστά είπε ο κύριος Καρατσόλης, χορηγείται η οικοδομική άδεια, αφού όμως χαρακτηριστεί αυθαίρετη η κατασκευή στο άλλο τμήμα. Διότι αλλιώς η πράξη υπάρχει, διότι το ακίνητο είναι εξαδιαιρέτητο. Άρα δεν πρέπει να παραβιάζει συντελεστή. Σε αυτό κάνετε λάθος τώρα. Κάνετε λάθος αυτό. Και θα σας εξηγήσω. Ναι, πριν τον νόμο όμως έχουμε μια καινούρια διάταξη. Προφανώς υπάρχει. Τη γνωρίζω την ομολογία, μην ανησυχείτε. Λοιπόν, να τα πάρουμε από την αρχή. Πρώτον για το πρώτο ζήτημα. Εντάξει. Έχω λοιπόν μια παράνομη κατάτμιση. Εντάξει. Δηλαδή, είναι παράνομη κατάτμιση γιατί τα τμήματα που δημιουργήθηκαν είναι μη άρτια και οικοδομήσιμα. Ωστόσο, το κτίσμα που υπάρχει έχει νόμιμη οικοδομική άδεια που δεν έχει ανακληθεί, όπως είπατε. Και παράλληλα, κάθε χρόνο, σας διαφεύγει αυτό, αλλά σας λέω ότι κάθε χρόνο περνάει μια διάταξη στο τέλος του χρόνου που λέει ανώμαλες δικαιοπραξίες που έχουν καταρτιστεί κτλ. Θεραπεύονται. Άρα το νομικό ζήτημα της παράνομης κατάτμισης, ως προς το ζήτημα της δικαιοπραξίας, εντάξει, έχει θεραπευθεί. Συμπεριλαμβάνοντας ταυτόχρονα και το ζήτημα της νομιμότητας του κτίσματος, εφόσον έχει γίνει ακριβώς όπως το προέβλεπε η αρχική άδεια. Προσέξτε τώρα, επειδή είναι πολύ ευαίσθητο νομικό θέμα, η αλήθεια είναι ότι σε τυχόν μεταβίβαση, αν εγερθούν τέτοια νομικά ζητήματα, εντάξει, υπάρχει ένα κενό δικαίου, το οποίο δεν είναι αντικείμενο του ΙΠΚ όμως να το λύσει. Δεν νομίζω ότι είναι κενό δικαίου. Κενό δικαίου. Τι λέει, η νομολογία τι λέει? Ότι το κτίσμα είναι αυθαίρετο.
Άρα εσείς επομένως πριν το κτίσμα. Μισό λεπτάκι. Πριν το 41-78 η νομολογία και το 40-14 θα πηγαίνατε να κάνετε πράξη. Ακούστε με λίγα. Όχι ως υπηρεσία. Συγγνώμη. Γιατί ισχυρίζεται Καταρχάς, ότι είναι κενό. επέτρεψέ μου λιγάκι. Εντάξει, δηλαδή μου αρέσουν τέτοιες εκφράσεις. Κάνατε λάθος. Αφήστε με να σε εξηγήσω. Να αφήσουμε λίγο, 2 λεπτά. Ναι, σωστά, Χρήστο, θα κάνεις και την ερώτηση και την τοποθέτηση, αλλά να αφήσουμε τον κύριο Καρατσόλη να ολοκληρώσει. Πραγματικά να καταλάβουμε, να το καταλάβουμε. Εγώ θα μπορούσα να σας απαντήσω πάρα πολύ απλά, ότι το παράρτημα επιλύει το ζήτημα υπολογισμού προστίμου αυθαιρέτων κατασκευών πέραν των προβλεπωμένων στην οικοδομική άδεια. Αν θέλετε εσείς να μπαίνετε στην ευθύνη κάθε φορά και για 2-3 τετραγωνικά να κρίνετε το σύνολο της οικοδομικής αδείας, αυτό να σε προβληματίσει περισσότερο. Αφήστε το 40-14. Μην ξεφεύγει τους συντελεστές. Θέλετε εσείς ως μηχανικοί σήμερα σε όλα τα οικόπεδα που προφανώς θα έχουν διαφορές στις εμβαδομετρήσεις, με μία διαφορά στην εμβαδομέτρηση είναι νόμιμο το κτίσμα. Πρέπει ο μηχανικός υπό την δική σας λογική να ελέγξει πλέον όλο το κτίσμα σε σχέση με τη νέα εμβαδομέτρηση για να δει το αυθαίρετο ή όχι. Σας λέω, εκδόθηκε άδεια για 400 τετραγωνικά οικόπεδο, άρθιο και οικοδομήσιμο. Μετράω τώρα εγώ με το εξερτημένο τοπογραφικό διάγραμμα και είναι 3,99. Είναι αυθαίρετο το κτίσμα. Γιατί δεν είναι. Ωραία, είναι 380. Είναι αυθαίρετο κάποιο τμήμα του κτηρίου. Είναι όλο το κτίσμα αυθαίρετο κατά τη δική σας λογική. Θέλετε ο μηχανικός να μπαίνει σε τέτοιου είδους διαδικασία. Ναι. Δεν είναι σόφισμα. Σας έκανα, συγγνώμη, μα δεν είναι λογική. Πριν από τον κύριο Καρατσόλη, σας έκανα μία σαφή απάντηση. Από τη θέση που υπηρετείτε. Ερώτηση, συγγνώμη. Πριν το 40-14 και το 41-78, το παράδειγμα που αναφέρει ο συνάδελφος, μετά από καταγγελία ότι η κατάδυση αυτή είναι παράνομη, τι θα έκανε η υπηρεσία. Αν είχε περάσει πενταετία. Θα έβγαζε πράξη. Λέτε ότι το κτίριο είναι αυθαίρετο, κατά την ερμηνεία σας. Άρα θα έβγαζε πράξη. Αυθαιρέτου. Σωστά. Το έχετε κάνει ποτέ. Συγγνώμη, το έχετε κάνει ποτέ για τέτοιες περιπτώσεις. Το τι είναι αυθαίρετο, το να... 2 λεπτά, μη συζητάμε. Συνεχίστε, κύριε Καρατσόλη. Καταρχάς, γιατί εκφεύγουμε λίγο και τις βασικών νομικών. Να Πες μου μιλήσω την λίγο. άποψή σου. Ναι. Καταρχήν, η αντίστοιχη περίπτωση θα μπορούσε να ήταν εκτός σχεδίου. Θα μπορούσε Κοντά να το ήταν εκτός σχεδίου. Χρήστο, κοντά το μικρόφωνο. Ναι, για να ακούμε. Θα μπορούσε να ήταν εκτός σχεδίου. Σωστά. Άρα παράνομη κατάτμιση εκτός σχεδίου δεν υπάρχει. Έτσι. Άρα το κτίριο, αφού είναι σε μία άρτιο κόπη... Γιατί δεν υπάρχει παράνομη κατάτμιση. Από πού προβλέπετε ότι τα προσκατάτμιση τμήματα στα εκτός σχεδίου πρέπει να είναι άρτια. Ορίστε. Από πού υπάρχει... Ναι, εντάξει, συνεχίστε, έτσι είναι. Ωραία. Ναι, Άρα, δεν είναι παράνομο. Η άποψή μου σε αυτό είναι ότι το κτίριο... Μιλάμε για οικόπεδα ή γήπεδα, όχι αγροτεμάχια, για άλλο σκοπό. Και τα αγροτεμάχια γήπεδα είναι. Ναι, το άλλο έχει κτίσμα όμως, εντάξει. Σας λέω, εκτός σχεδίου, 4 στρέμματα. Κτίριο με άδεια. Έκανε κατάτμιση. Η κατάτμιση, κατά την προσωπική μου άποψη, δεν είναι παράνομη. Έκανε κατάτμιση. Δεν υπάρχει καμία υποχρέωση στα εκτός σχεδίου τα τμήματα να είναι άρτια. Τέλος. Εκτός σχεδίου. Αφού υφίσταται κτίσμα. Είναι αυθαίρετο το κτίσμα. Τώρα, η άποψη... Βασικά, εγώ δεν ήθελα να μιλήσω για αυτό το θέμα. Δεν ήταν απλά προέκυψη στην πορεία. Το θέμα είναι ότι υπάρχει μεγάλο πρόβλημα με τον νόμο και τη συγκυκλίωση που βγάζεται κάθε 3 και λίγο στο Υπουργείο. Δομική τροτότητα από το 2011 δεν έχουμε. Το λύσαμε το προηγούμενο ζήτημα. Δεν με ενδιαφέρει, να σας πω, δεν ήρθα να κάνω ερώτηση. 2 λεπτά. Θα το λύσετε μετά. Εγώ να πω αυτό και να φύγω. Χρήστο, ενδιαφέρει τον πάνω που το ρώτησε. Εσένα μπορεί να με ενδιαφέρει. Εμένα με ενδιαφέρει όμως, γιατί αυτός είναι ο στόχος και ο σκοπός. 2 λεπτά τώρα. Αν ερώτησε λίγο και την επόμενη. Ναι, έτσι, ναι. Σε μια και μη οικοδομήσιμο οικόπεδο, το οποίο έχει εκδοθεί διοικητική πράξη με αναλυθή ενδεχομένως στοιχεία και ο παλιός νόμος το τιμωρούσε με τη μέγιστο των ποινών, τώρα έρχομαι εδώ και το βγάζουμε λάδι. Τι τιμωρούσε ο νόμος. Ο νόμος ο παλιός έλεγε ότι όταν μια άδεια έχει εκδοθεί με αναλυθή στοιχεία, δηλαδή ήταν 3 στρέμματα και το έκανα 4, έλεγε ότι είναι αυθαίρετο και να επιβληθεί το μέγιστο των κυρώσεων.
Ο σημερινός, όχι, υπήρχαν και μπαίναν οι μέγιστοι συντελεστές. Προσέξτε, να είμαστε σαφείς. Όχι. Αυτό που λέτε δεν αναφερόταν πουθενά σε διάταξη. Λοιπόν, οι μέγιστοι συντελεστές. Οι μέγιστοι συντελεστές είναι για το αυθαίρετο που υπήρχε λόγω της ανάκλησης αδείας, λόγω ψευδών και αναλυθών στοιχείων. Ναι, αυτό τώρα πριν απαντήθηκε ότι πλέον δεν είναι πρόβλημα. Ένα λεπτό. Ο προηγούμενος νόμος δεν προέβλεπε κάτι διαφορετικό. Αυτό που λέμε, ότι δηλαδή ένα... Να το πάρουμε από την αρχή. Συγγνώμη. Όχι, λέγοντας ότι αυθαίρετο είναι ότι είναι... Αυτό ίσχυε πάντα. Δεν έλεγε κάτι άλλο ο προηγούμενος νόμος. Αυτό ισχύει. Ίσχυε και τώρα, ίσχυε και πριν το 4014, ίσχυε πάντα. Δεν υπήρχε κάποιος νόμος που να έλεγε κάτι άλλο. Ότι η διοικητική πράξη που έχει εκδοθεί, ναι. Και κάνοντας κάποιος τον υπολογισμό και με το 4014, αυτό προκύπτει από την πολυοδομική νομοθεσία. Στο 4014 έγραφε σαφώς. Το 4178. Να σου είπε ότι αυτό είναι ένα ευαίσθητο θέμα που υπάρχει κενό. Δεν άπτεται σε σένα όμως. Δεν έχει να κάνει με το 4178. Λοιπόν, εγώ να επαναλάβω λίγο το ερώτημα που έθεσε ο συνάδελφός σας πριν και ήταν κέριο. Εντάξει. Έχω κατάτμιση, ενώ υφίσταται κτίσμα στο τμήμα του οικοπαίδου που κατατμείται, εντάξει, όπου κατά την κρίση μας εμάς προφανώς αυτό το κτίσμα στερείται πλέον των προϋποθέσεων του νόμου βάσει των οποίων εκδόθηκε η άδεια. Παρόλα τα αυτά δεν έχει ανακληθεί άδεια, δεν έχει ακυρωθεί όπως είπατε. Εντάξει. Μπορεί να εκδόθηκε με ψευδή και αναλυθή στοιχεία. Εγώ όταν πάω να κάνω τον έλεγχό μου, έχω το έντυπο της άδειας που μου δείχνει ένα οικόπεδο, ένα στρέμμα, αλλά έχω το οικόπεδο αυτή τη στιγμή που ελέγχω και είναι 300 τετραγωνικά. Και υπάρχει το κτίσμα μέσα βάσει αυτό της προβλεπόμενης άδειας. Εντάξει. Να ασχοληθώ με την δικαιοπραξία δεν έχω κανένα ζήτημα για τα αυθαίρετα. Σωστά. Η άδεια δεν έχει ανεκληθεί. Και γεννάται το ερώτημα, τι θα κάνει ο μηχανικός. Θα δώσω τη βεβαίωση καταρχάς. Όχι, μισό λεπτάκι. Ο μηχανικός έχει δύο κρίσεις. Ή πρέπει τότε να πει να κάνει όλη αυτή την ειδικότερη ανάλυση κτλ. Και να πει κατά την άποψή μου το κτίσμα είναι παντελώς αυθαίρετο και πρέπει να υπαχθεί ως παντελώς αυθαίρετο στις διατάξεις του 4178. Εντάξει, ή να πει ότι δεν είναι αυθαίρετο εφόσον δεν έχει ανακληθεί η άδεια κτλ. Μου είναι αδιάφορο τι έχει γίνει με την δικαιοπραξία, αν έχει θεραπευτεί κιόλας δια των ανομάλων δικαιοπραξιών. Και αν τυχόν υπάρχουν αυθαίρετα κτίσματα πέραν αυτών προβλεπωμένων στην αδεία, να υπαχθούν. Σωστά. Ανάμεσα στο πρώτο ερώτημα, λοιπόν, τον προβληματισμό του, αν μπορεί ο μηχανικός να το κάνει, εγώ σας ανταπαντώ και σας λέω ότι το οικόπεδο που εκδόθηκε η άδεια ήταν 300 τετραγωνικά. Πάω και το βρίσκω εγώ 250 τώρα. Πρέπει να ελέγξω αντίστοιχα τι θα έβγαζε στα 250 τετραγωνικά μέτρα. Με τα 300 μου βγάζει ένα κτίσμα 100 τετραγωνικά. Εντάξει. Το οικόπεδο είναι 250 τώρα. Πρέπει να ελέγξω αν θα μπορούσε να εκδοθεί κτίσμα με τα 250 τετραγωνικά. Αντιλαμβάνεστε δηλαδή για τι πράγμα μιλάμε. Να ελέγξετε δηλαδή ουσιαστικά το σύνομο της αδείας όλων των διοικητικών πράξεων. Πάμε παραπέρα. Ποια είναι η λεπτομέρεια. Εσείς κάνετε ένα άλμα. Κάνετε ένα άλμα. Να τελειώσω, επιτρέψτε μια φορά. Κάνετε ένα άλμα και λέτε, κατά την εκτίμησή μου αυτό είναι αυθαίρετο. Και εγώ σας απαντώ, το αυθαίρετο δεν είναι ζήτημα προφορικής σχέσης ή ερμηνείας. Πρέπει να εκδοθεί μια διοικητική πράξη, εντάξει, συμφωνούμε σε αυτό. Άπαξ δεν έχει γίνει αυτό λοιπόν, εντάξει. Πώς ο μηχανικός, εφόσον βλέπει το κτίσμα με βάση την άδεια, γνωρίζει τη θεραπεία της δικαιοπραξίας, θα πει ότι αυτό το κτίσμα είναι αυθαίρετο. Περαιτέρω, ήταν επιλογή, προσέξτε, και προς όφελός σας, εντάξει. Γιατί δεν θέλαμε αυτό το επίμαχο να το ρυθμίσουμε ούτε με εγκύκλιο, ούτε με οδηγία, εντάξει. Εγώ και θα έχω και τις επιπτώσεις του νόμου ενδεχομένως, η υπηρεσία αύριο μπορεί να το κρίνει διαφορετικά και ο ιδιοκτήτης να μου κλείσει το σπίτι. Τι ισχύει και στο παράδειγμα που ανέφερε. Ναι, όχι, έχουμε τέτοια παραδείγματα και η θέση του άγχους που μιλάμε εμείς και η στάση μας απέναντι στα πράγματα είναι μια στάση η οποία έχουμε πολλά πράγματα υπόψη μας.
Εγώ ξέρω ότι βγήκε μια υπουργική απόφαση που σας λέει ότι σε αυτές τις περιπτώσεις, και απαντώ στον προβληματισμό σας, εντάξει, τα αυθαίρετα πέραν των προβλεπωμένων στην αδεία, σε αυτές τις περιπτώσεις που κουβεντιάζουμε, πώς υπολογίζεται και πώς υπάγονται στον νόμο. Και γι' αυτό εκδόθηκε και με κανονιστική πράξη. Αν έχουμε τώρα διαφωνίες ως προς αυτό, αν ορθά το έκανε ο νομοθέτης ή όχι, νομίζω ότι το συζητήσαμε. Ναι, μας έβαλε και μια υποσημείωση στην εγκύκλιο την πρώτη, ότι εν τέλει, λέει, ελέγχουμε και τις μελέτες. Τι σας είπε? Ποια υποσημείωση? Θυμάμαι πολύ καλά ότι έχει βάλει μια υποσημείωση ο νόμος, ότι εν γέννη, εκτός από τα στοιχεία δόμησης, πρέπει να ελέγχουν και τις μελέτες. Διαβάστε το, εγώ τα έχω διαβάσει. Δεν λέει ο νόμος αυτό. Λέει εγκύκλειος, ο νόμος δεν το λέει, αλλά κάποιοι γράφουν τους εγκυκλίους. Γιατί δεν θα ελέγξει? Εγκύκλειος 3. Στην 4. Στην 4 ή στην 3. Γιατί δεν θα ελέγξετε τις μελέτες για να βρείτε τα αυθαίρετα? Πώς θα καταγράψετε? Πώς θα συγκρίνεται δηλαδή το κτίριο, με τι? Αν δεν έχει υλοποιηθεί η μελέτη θέρμανσης, η μελέτη